Σύμφωνα με επικοινωνία που είχαμε πριν από λίγο, τόσο με τον Δήμαρχο της ΚΟ, Γιώργο Κυρίτσι, όσο και με τον Περιφερειάρχη Νοτιού Αιγαίου, τον κύριο Χατζημάρκο, ο οποίος μάλιστα, όπως μας είπε, μεταβαίνει στο νησί μέσα στις επόμενες ώρες με ελικόπτερο και μηχανικούς. Οι επιβεβαιωμένοι μέχρι τώρα λοιπόν νεκροί είναι 2, υπάρχουν ωστόσο αρκετοί τραυματίες που έχουν διακομιστεί, όπως μας είπαν, στο νοσοκομείο. Οι περισσότερες ζημιές τις περισσότερες ζημιές έχουν υποστεί τα κτίρια της παλιάς πόλης, που είναι της δεκαετίας του 20 και του 30. Ωστόσο, σοβαρές ζημιές έχει υποστεί και το λιμάνι, γι' αυτό και ενδέχεται να υπάρξει διακοπή στις συγκοινωνίες. Η ένταση του σεισμού τρομοκράτησε, όπως ήταν φυσικό, τους κατοίκους, οι οποίοι έχουν βγει στον δρόμο υπό τον φόβο ισχυρών μετασεισμών. Η προκυμαία του νησιού πλημμύρισε, φούσκωσαν τα κύματα. Ο σεισμός προκάλεσε μάλιστα την πτώση οροφής ενός μπαρ. Γι' αυτό και ένας μεγάλος αριθμός τραυματιών προέρχεται από το συγκεκριμένο κτίριο. Το επίκεντρο του σεισμού ήταν στη θαλάσσια περιοχή μεταξύ Ρόδου και Κο, κοντά στις τουρκικές ακτές. Το εστιακό του βάθος εκτιμάται στα 10 χιλιόμετρα. 7 λεπτά αργότερα ακολούθησε και ένας δεύτερος σεισμός 5,1 βαθμών, 26 χιλιόμετρα βόρεια της Λέρου και με το ίδιο εστιακό βάθος. Σύμφωνα μάλιστα με το Ευρωμεσογειακό Ινστιτούτο, από τις 1:53 και για την επόμενη μισή ώρα ακολούθησαν 3 ισχυροί μετασεισμοί, 4,6, 4,5 και 4,7 βαθμών, σε απόσταση μικρότερη των 10 χιλιόμετρων από την Αλικαρνασσό στα παράλια της Τουρκίας. Με αποτέλεσμα, όπως είναι φυσικό, να τρομοκρατηθούν και οι κάτοικοι της γείτονος χώρας. Ωστόσο, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε από τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης, μέχρι στιγμής δεν υπάρχει κάποια αναφορά για νεκρούς στην Τουρκία. Όπως μας είπε ο Περιφερειάρχης Νοτιού Αιγαίου, ο κ. Χατζημάρκος, έχει πέσει το ιερό του Μητροπολιτικού Ναού, έχει καταρρεύσει ένα τζαμί, μεγάλες ζημιές έχει υποστεί το λιμάνι του νησιού. Υπάρχει ένα πρόβλημα, αλλά περιορισμένο, στην ηλεκτροδότηση, το οποίο, όπως μας είπε, από στιγμή σε στιγμή αποκαθίσταται. Όμως όλες αυτές οι πληροφορίες, όπως καταλαβαίνετε, είναι μέσα στη διάρκεια της νύχτας. Δεν ξέρουμε, ελπίζουμε να μην αυξηθεί ο αριθμός των νεκρών. Ωστόσο, παρακολουθούμε το θέμα, παρακολουθούμε τα ξένα δίκτυα για να δούμε τι ζημιές υπάρχουν και στα τουρκικά παράλια, γιατί και εκεί έγινε αισθητός ο σεισμός. Για οτιδήποτε νεότερο θα διακόψουμε και πάλι το πρόγραμμά μας και θα σας ενημερώσουμε.